Η Ινγκαπίρκα είναι ο πιο σημαντικός αρχαιολογικός χώρος του πολιτισμού των Ίνκα στο Εκουαδόρ. Βρίσκεται σε υψόμετρο 3.230 μέτρα και ξεχωρίζει γιατί είναι το μοναδικό κτίσμα σε ολόκληρη την πρώην αυτοκρατορία των Ίνκας που έχει αυτό το σχήμα. Πιστεύετε δε ότι ήταν ναός αφιερωμένος στον ήλιο. Εδώ ο επισκέπτης μπορεί να δει μερικά από τα καλύτερα δείγματα τείχων των Ίνκας, καθώς και τις περίφημες τραπεζοειδείς πόρτες, παράθυρα και σοχές των κτηρίων τους. Το Αλάουσι είναι ο πιο σημαντικός σιδηροδρομικός σταθμός του περίφημου τρένου του Εκουαδόρ. Η ιδιαιτερότητα της διαδρομής του τρένου αυτού, που επανειλημμένα έχει ψηφιστεί σαν η κορυφαία διαδρομή σε ολόκληρο τον κόσμο, είναι ότι επιτρέπει στους επιβάτες του να κάθονται στη σκεπή του τρένου, καθώς αυτό ξεκινά από το επίπεδο της θάλασσας στον Ντουράν μέχρι τη Ριομπάμπα σε υψόμετρο περίπου 3.600 μέτρων, διασχίζοντας φαράγγια και γκρεμούς πολύ μεγάλου βάθους, καθώς ανεβαίνει την κορυφογραμμή των Άνδεων. Δυστυχώς από φέτος η φανταστική αυτή διαδρομή έχει περιοριστεί μέχρι την Χουίγκρα και έτσι ο ταξιδιώτης χάνει το πιο σημαντικό ισοστιμήμα της μοναδικής αυτής διαδρομής. Πραγματικά είναι κρίμα. Το συναίσθημα του να κάθεσαι στην άκρη της σκεπής του τρένου ενώ από κάτω σου υπάρχουν γκρεμοί 500 έως 800 μέτρων είναι πέρα από κάθε περιγραφή. Η διαδρομή αυτή ήταν και το πρώτο κίνητρό μου για να επισκεφθώ το Εκουαδόρ. Το Μισαχουάλι είναι το τελευταίο χωριό που μπορείς να επισκεφθείς με λεωφορείο μέσα στην ευρύτερη περιοχή του Rainforest του Εκουαδόρ. Ουσιαστικά πρόκειται για μια πλατεία με μερικά κτίσματα γύρω-γύρω. Από εδώ, ο μεμονωμένος ταξιδιώτης θα ξεκινήσει το ταξίδι του μέσα στη ζούγκλα, αφού όμως πρώτα κλείσει έναν ικανότατο Ινδιάνο οδηγό. Η παρέα μας ήταν δύο Έλληνες, εγώ και ο φίλος μου Γιάννης Αναστασάκος, δύο Ιταλοί και ένας Ισπανός. Είχαμε φυσικά μαζί μας έναν πάρα πολύ καλό Ινδιάνο οδηγό που μιλούσε αγγλικά, καθώς επίσης κι άλλον ένα Ινδιάνο που οδηγούσε τη βάρκα μας. Το πρώτο βράδυ κοιμηθήκαμε σε σκηνές σε μία μουδιά του Νάπο Ρίβερ και αφού ήδη είχαμε ταξιδέψει περίπου 7 ώρες στον ποταμό.
Η πρώτη συμβουλή που μας έδωσε ο οδηγός μας στη ζούγκλα είναι να μην πιανόμαστε από πουθενά, και αυτό γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι είναι πάνω σε αυτό από το οποίο θα πιαστείς. Εδώ βλέπετε μία παγίδα με την οποία οι Ινδιάνοι πιάνουν άγρια ζώα. Αυτός δεν είναι ένας απλός βάτραχος, αλλά λόγω του τρομερού δηλητηρίου του είναι το πιο επικίνδυνο ζώο σε ολόκληρη τη ζούγκλα του Εκουαδόρ. Αν ο οδηγός σας ξέρει, θα σας κόψει να πιείτε από τα περίφημα vines αμαρούχου άσκα, που στα αγγλικά σημαίνει anaconda skin. Είναι η πιο παράξενη γεύση που έχω δοκιμάσει και η οποία όχι μόνο σε ξεδιψάει, αλλά και σε γεμίζει με ενέργεια. Την τρίτη μέρα ξεκινήσαμε για μία διήμερη πορεία προς ένα άλλο ποταμό, διασχίζοντας μία τεράστια περιοχή από βούρκο. Φτάνοντας στο ποτάμι, ψαρέψαμε πυράνχας για το βραδινό μας φαγητό, ενώ εδώ συναντηθήκαμε και με δύο μικρούς ηθαγενείς που μας βοήθησαν στη διάρκεια της παραμονής μας. Τα μοσκίτος νετ ήταν η πιο βασική μας προστασία από τα τρομερά κουνούπια της περιοχής. Αυτό είναι το περίφημο βάιν αμαρούχου άσκα. Εδώ ένας ηθαγενής καθαρίζει το καλαμπόκι που έχει μαζέψει για να πάει να το πουλήσει στην εβδομαδιαία αγορά της περιοχής. Αυτό είναι ότι απέμεινε από το καζάνι που ο σαμάνος μας έφτιαξε το περίφημο ποτό από το ayahuasca, που στη γλώσσα μας σημαίνει μυστηριώδες ή μαγικό βάιν. Αυτό δε
είναι το βάιν που αποτελεί το κύριο συστατικό του μαγικού ποτού των σαμάνων της περιοχής. Το ταξίδι μας τέλειωσε στο μαγευτικό νησί Μουίζνε στις ακτές του Ειρηνικού ωκεανού. Εδώ, στο πιο απομονωμένο ίσως μέρος του Εκουαδόρ, είδαμε και μία φύσα για την ταινία του Πόλεμου των Άστρων που προβάλλονταν τότε στην περιοχή 3 μήνες περίπου πριν αυτή έρθει στη χώρα μας. Από εδώ και πέρα θα δούμε μερικά από τα πιο σημαντικά ζώα και πουλιά των περίφημων νησιών Γκαλάπαγκος. Εδώ βλέπουμε τα θαλάσσια λιοντάρια της περιοχής. Αυτά είναι τα marine iguanas, δηλαδή το είδος των iguanas που ζει κυρίως στη θάλασσα. Αυτά είναι τα red-footed boobies που μαζί με τα ξαδέλφια τους, τα blue-footed boobies, αποτελούν ένα από τα πιο σημαντικά σήματα κατά τεθέν των νησιών Γκαλάπαγκος. Αυτό είναι το περίφημο Post Office Bay στο νησί Σάντα Μαρία που ξεκίνησε να λειτουργεί σαν ταχυδρομείο από τους πρώτους κυνηγούς φαλενών που εμφανίστηκαν στην περιοχή. Αυτές είναι οι γιγαντιαίες σκελώνες, το υπαριθμόν 1 σήμα κατά τεθέν των νησιών Γκαλάπαγκος, που ζυγίζουν περίπου 300 κιλά η κάθε μία και που πιστεύετε ότι ζουν γύρω στα 150 χρόνια. Εδώ βλέπουμε τον κόκκινο μυγοχάφτη, ένα από τα σπάνια πουλιά των νησιών της περιοχής. Τα περίφημα φλαμίγκο. Αυτά είναι τα αρσενικά frigabirds. Η κόκκινη σακούλα στο λαιμό τους κάνει να φουσκώσει περίπου 20 λεπτά και χρησιμεύει μόνο για να προσελκύει τα θηλυκά. Εδώ βλέπουμε τα land iguanas, τις άβρες δηλαδή που ζουν κυρίως στην ξηρά. Τώρα θα δούμε 2 ζώα που ζουν κοντά στη ζούγκλα και όχι στα νησιά Γκαλάπαγκος. Αυτά είναι τα περίφημα χορτοφάγα ταπίρ. Όσοι παίξατε το Adventure Amazon θα τα αναγνωρίσετε εύκολα. Εδώ βλέπουμε ένα τελείως άγνωστο σε εμάς ζώο που το είδαμε να κυκλοφορεί ελεύθερο στην περιοχή γύρω από το μπάνιο.